Μανούλα. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η διεύθυνση, σε και το όνομα επάνω. Μάλιστα. Θα πω στον εργολάβο να χτίσει ένα δωμάτιο παραπάνω, να έρχομαι κι εγώ, Δεν πιστεύω εδώ μέσα να είναι τα πατρόν, γιατί από εσάς τις γυναίκες όλα να τα περιμένει κανείς. Μανούλα. Ναι, ναι, αλλά και εσύ εδώ τώρα. Τα πατρόν στα φέρνει. Ποιος? Αυτός που τα φυλάει. Η δεύτερη βαθμολογία σου. Μπράβο, τα ζευγάρωσα. Ορίστε, καμάρωσε τα χάλια σου. Δεν έχετε δίκιο. Ίσα-ίσα ωραίος αριθμός πάει να γίνει. Ωραίος αριθμός πάει να γίνει. Μάλιστα, πολύ ωραίος. Ξέρω εγώ που το πάω. 2 τα 0 που εξασφάλισα και ένα 7 που θα πάρω στο τρίτο τεστ, έγινε αυτό που ονειρευόμουν. Ο Έλλην 007. Και 5 να πάρεις που τη βάση, πάλι παίρνεις ταυτότητα πράκτορος. Δεν θα πάρω 5, 7 θα πάρω. Τα έχω κανονίσει εγώ. Μην απογοητεύεστε, κύριε Διευθυντά. Και σε περίπτωση ακόμα που αποτύχω, άνθρωποι είμαστε, λαδώνω κάποιον από εσάς και την ταυτότητα μου τη φέρνετε στο σπίτι μου. Σκάτος! Δεν γίνονται αυτά της κολύμπας. Εμείς δεν λαδωνόμαστε. Κακώς θα σκουριάσετε. Τέλος πάντων, δώστε μου στοιχεία τελευταίας αποστολής να ξεμπερδεύω, γιατί πολύ παρατράβηξε αυτή η ιστορία εδώ μέσα. Δώστε το φάκελο να φύγει αυτό. Δώστε το φάκελο. Ντοκιμέν με τούρτα. Τι λέει εδώ, Με συγχωρείτε, μήπως κάνατε λάθος και αντί για το φάκελο αποστολής μου δώσατε τον Τζελεμεντέ ζαχαροπλαστικής. Δεν γίνονται λάθη εδώ. Ο φάκελος υποθέσεως είναι και η υπόθεση είναι πολύ απλή. Λοιπόν, θα πας στο ζαχαροπλαστείο Μαύρης Αντική. Εκεί κάποιος έχει κρύψει ένα μυστικό έγγραφο μέσα σε μια τούρτα. Θα βρεις αυτή την τούρτα και θα τη φέρεις εδώ. Να τη φάμε. Όχι, βρε. Μας χρειάζεται. Η τούρτα. Το έγγραφο, μωρέ. Το έγγραφο. Εύκολο είναι. Καλά, μην ευριάζετε, εύκολο είναι. Είπα εγώ πως είναι δύσκολο. Να πάω να σας φέρω το έγγραφο, την τούρτα και τον ζαχαροπλάστη. Άντε και καλή επιτυχία. Δεν μου χρειάζονται ευχές. Την επιτυχία την έχω στην τσέπη μου. Κανείς δεν μου κλείνει το δρόμο εμένα. Αυτή τη φορά θα υπερπηδήσω κάθε εμπόδιο και θα βγω ασπροπρόσωπος. Ναι! Απαναγία μου! Έφτασε το μπαλκόνι ο τρελός! Όχι, δεν χρειάζομαι βοήθεια.